Αν είναι η πρώτη σας επίσκεψη στο κανάλι Μία Κόλπα, μην διστάσετε να κάνετε εγγραφή και να ενεργοποιήσετε και το καμπανάκι για να λαβαίνετε αμέσως τα βίντεο που με πολύ αγάπη και μεράκι ετοιμάζω για σας. Η αχιλλέα είναι φυτό πολυετές, από τα στελέχη του οποίου προβάλλουν αναρριχητικά κλαδάκια, λευκής χρειάς, χωρίς φύλλα που καταλήγουν σε διακλαδώσεις και σχηματίζουν νέα στελέχη. Τα όρθια χνουδωτά στελέχη φτάνουν μέχρι 70 εκατοστά ύψος. Έχει φύλλα που διαιρούνται σε πολύ λεπτά τμήματα και το χρώμα τους είναι πολύ ανοιχτό πράσινο. Τα εύωσμα άνθη, λευκού ή ρόδινου χρώματος, είναι μικρά και σχηματίζουν κορύμβους στα άκρα των στελεχών. Η επιστημονική ονομασία του φυτού είναι Achillea millefolium. Η ελληνική ονομασία είναι αχίλιος ή χιλιόφυλλος. Έχει όμως και άλλες λαϊκές ή τοπικές ονομασίες όπως χιλιόφυλλο, αγριαψιθιά, σεμεσάντο, αχίλιος, αχιλλία κρητική, μιλφέι, σιμιλούδι και Λάζαρος, αφού με τα λουλούδια της στολίζονται τα παιδιά που ψάλουν το Λάζαρο στα χωριά το Μεγάλο Σάββατο. Στην Ελλάδα φυτρώνουν 24 ποικιλίες του φυτού. Το μαζεύουμε ανθισμένο από το Μάιο μέχρι τον Οκτώβριο. Οι δραστικές ουσίες είναι αρωματικό απόσταγμα, κινεόλι, προαζουλένη, αχιλλεΐνη, τανίνη, ριτινώδης ουσία, οργανικά οξέα και άλατα. Η αχιλλέα έχει πολλές θεραπευτικές ιδιότητες. Ανοίγει την όρεξη, τονώνει τους ταλαιπωρημένους οργανισμούς, καλμάρει διάφορες γυναικολογικές ανομαλίες, ρυθμίζει την περίοδο των γυναικών, είναι διουρητικό, ανακουφίζει τους πόνους από κυρσούς, φλεβίτιδα, αιμορροίδες, αρθριτικά, ρευματισμούς, επουλώνει πληγές, καθαρίζει το λιπαρό δέρμα και ταυτόχρονα βοηθάει να περιοριστεί η τριχόπτωση. Επίσης, κατεβάζει τον πυρετό στα κρυολογήματα, ευνοεί την κάθαρση του αίματος σε περιπτώσεις ακμής και έρπιτα. Είναι αντισπασμωδικό και σπασμολυτικό, γι' αυτό συνιστάται για τα αέρια, τους νευρικούς σπασμούς, αλλά και το άσθμα, την κολίτιδα και σε άλλες νευρικές γαστροπάθειες που χρειάζονται τη χαλάρωση των λίων μυϊκών ινών. Είναι διουρητικό και χολαγωγικό, είναι ιδιαίτερα αποτελεσματικό όταν χρησιμοποιείται μαζί με άλλα γνωστά διουρητικά όπως η αγριάδα και τα μουστάκια του καλαμπόκιου, ενώ ταυτόχρονα θεωρείται αποτελεσματικό και στην ακράτεια ούρων των παιδιών. Σε όλες αυτές τις περιπτώσεις, καθώς και σαν ανθελμινθικό, για ορισμένα παράσιτα των εντέρων, η χρήση της αχιλλέας της χιλιόφυλλης γίνεται εσωτερικά με αφεψίματα, χυμούς ή βάμα. Έχει όμως και άλλες θεραπευτικές ιδιότητες αυτό το φυτό όταν χρησιμοποιείται εξωτερικά σαν αληφή, σαν πολτός ή σε σκόνη. Ιδιότητες όπως επουλώνει τις πληγές, τις ραγάδες, τις θηλείς του μαστού, τις αιμορροίδες, τις ραγάδες των χεριών, τις λιχίνες, τη φλεγμονή του δέρματος και διάφορες άλλες δερματοπάθειες. Εμποδίζει την τριχόπτωση όταν κάνουμε συχνές συντριβές με αφέψιμα αχιλλέας. Και το λιπαρό δέρμα θα το καθαρίσει σε βάθος με ατμόλουτρο. Φτιάξτε αφέψιμα βάζοντας σε μπρίκι 25 με 30 γραμμάρια, μια χούφτα δηλαδή βοτάνου, σε 1 λίτρο νερό. Το αφήνετε να βράσει για 10 λεπτά. Πρέπει να πίνετε 3 φλιτζάνια την ημέρα για πολύ καιρό για να έχει αποτελέσματα κυρίως σαν σπασμολυτικό. Το ίδιο αφέψιμα χρησιμοποιείται και για πλύσεις του δέρματος, κομπρέσες και πλύσεις του κόλπου. Φτιάξτε έγχημα με 1 μέρος αχιλλέας σε 10 μέρη βρασμένου νερού για 15 λεπτά ή 2 κουταλάκια βοτάνου σε 1 φλιτζάνι νερό για 10 λεπτά. Πιείτε το ζεστό σε δόσεις κρασοπότηρου. Πίνετε 2 με 3 φορές την ημέρα για πόνους περιόδου, δυσπεψία και άλλες στομαχικές ανομαλίες. Εξωτερικά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε έγχημα από τα άνθη του φυτού για την πλύση εκζεμάτων. Για κομπρέσες όπου χρειάζεται ή για εντριβές των μαλλιών, αν έχετε τριχόπτωση,
πρέπει να βράσετε επί 10 λεπτά μία χούφτα φυτού σε 1 λίτρο νερό. Αν ρίξετε πυκνό αφέψιμα αχιλλέας στο νερό του μπάνιου, είναι κατευναστικό. Αν θέλετε να καθαρίσουν οι πόροι του δέρματος, θα φτιάξετε ατμόλουτρο. Αν θέλετε να κάνετε εισπνοές για να καλμάρετε μια φλεγμονή του αναπνευστικού συστήματος, βράζετε μια χούφτα φυτό σε 2 λίτρα νερό και εισπνέετε τον ατμό για μερικά λεπτά. Για τους πόνους των αιμορροίδων ή για να καθαρίσετε μια εξωτερική πληγή του δέρματος, χρησιμοποιείτε αφέψιμα με μια χούφτα αχιλλέας σε 1 λίτρο νερό, αλλά όχι συχνά γιατί μπορεί να προκαλέσει τοπικούς ερεθισμούς. Πλύσεις έχουν φέρει καλά αποτελέσματα και κατά της βλενόριας. Τα νοπά φύλλα του βοτάνου σταματούν τη ρινορραγία. Βάλτε απλά 1 φύλλο μέσα στο ρουθούνι. Δέστε πλυμμένα νοπά φύλλα σε κοψίματα και σε γδαρσίματα. Με τα επίγεια μέρη του φυτού θα φτιάξετε έγχημα για να ρίξετε τον πυρετό ή για να τονώσετε το πεπτικό σύστημα, ή θα φτιάξετε βάμα για διαταραχές του ουροποιητικού ή για αιμινορροϊκά προβλήματα. Οι σπόροι του φυτού έχουν χρησιμοποιηθεί για να διατηρούνται τα κρασιά στα βαρέλια. Ένα φακελάκι με σπόρους αχιλλέας εμποδίζουν την αλλίωση ενός βαρελιού κρασιού. Συχνά έχει αντικαταστήσει τον λυκίσκο στην παρασκευή μπύρας. Σε σπάνιες περιπτώσεις μπορεί να προκαλέσει βαριά αλλεργικά δερματικά εξανθήματα. Η παρατεταμένη χρήση μπορεί να αυξήσει την φωτοευαισθησία του δέρματος. Αποφύγετε τις μεγάλες δόσεις κατά την εγκυμοσύνη, επειδή το βότανο αυτό είναι διαγερτικό της μήτρας. Όταν ο ατρόμητος αχιλλέας στη μάχη της Τρίας πληγώθηκε θανάσιμα στη φτέρνα από το δηλητηριασμένο βέλος του όμορφου Πάρη, η θεά Αφροδίτη κλαίγοντας το συμβούλεψε να πάρει χιλιόφυλλο, που είναι το καλύτερο φάρμακο για πληγές από αχέμαχα όπλα. Από το μύθο αυτό έχει πάρει το χιλιόφυλλο το όνομά του, καθώς και τις λαϊκές ονομασίες του, όπως το δάκρυ της Αφροδίτης, χαμόγελο της Αφροδίτης. Αργότερα, ο Διοσκουρίδης χρησιμοποίησε την αχιλλέα για αιμοστατικό και οι στρατιώτες στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο σαν πρώτη βοήθεια στα τραύματά τους. Εκτός από όλα όσα έχουν αναφερθεί μέχρι τώρα, αυτό το φυτό αξίζει να υπάρχει στον κήπο σας ή σε ζαρντινιέρες. Μπορείτε να αγοράσετε σπόρους και κάτω από το βίντεο υπάρχει σχετικός σύνδεσμος αν θέλετε να τους προμηθευτείτε από το διαδίκτυο. Η αχιλλέα είναι εύκολη στην καλλιέργεια και πολλαπλασιάζεται πολύ εύκολα με σπόρους, αλλά και ριζώματα από τη δεύτερη χρονιά. Αναπτύσσεται και στα φτωχά εδάφη και έχει μεγάλη αντοχή στο κρύο και στην ξηρασία. Δεν χρειάζεται πολύ φροντίδα. Εκτός από τις καταπληκτικές θεραπευτικές ιδιότητες και ένα όμορφο λουλούδι στον κήπο σας, αυτό το φυτό είναι ελκυστικό για τις μέλισσες και τα ωφέλιμα έντομα για τον νέκταρ τους. Αποθεί τα σκαθάρια, τα μυρμήγκια και τις μύγες. Το φυτό αυτό καίγεται για να διώχνει τα κουνούπια. Κατά τα άλλα, η αχιλλέα ή χιλιόφυλλος συμβολίζει το κουράγιο, το θάρρος, την αγάπη, τις ψυχικές δυνάμεις και τον εξορκισμό. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, την διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.